Μεταβολική ευελιξία. Αυτός είναι ένας όρος που ακούμε συχνά, ιδιαίτερα στον χώρο του αθλητισμού. Περιγράφει κάτι πολύ σημαντικό. Την ικανότητα του σώματος να χρησιμοποιεί διαφορετικές πηγές ενέργειας ανάλογα με τις ανάγκες του. Δηλαδή, άλλοτε να καίει κυρίως γλυκόζη και άλλοτε λίπος. Σήμερα πολλοί άνθρωποι νιώθουν ότι πέφτουν ενεργειακά αν μείνουν λίγες ώρες χωρίς φαγητό. Έχουν έντονες λιγούρες ή δυσκολεύονται να χάσουν λίπος. Συχνά, όντως, αυτό σχετίζεται με το ότι ο οργανισμός έχει μάθει να εξαρτάται σχεδόν αποκλειστικά από τη γλυκόζη ως καύσιμο. Οπότε η μεταβολική ευελιξία δεν σημαίνει ότι οι υδατάνθρακες είναι κακοί. Σημαίνει ότι το σώμα αποκτά την ικανότητα να χρησιμοποιεί σωστά και τους υδατάνθρακες αλλά και το αποθηκευμένο λίπος στο σώμα μας. Ένας αθλητής, για παράδειγμα, χρειάζεται γρήγορη ενέργεια σε υψηλή ένταση, άρα τότε όντως χρειάζεται γλυκόζη. Όμως, σε χαμηλότερες εντάσεις, εκεί που δεν έχει μεγάλες ανάγκες να έχει μεγάλη ένταση ή σε περίοδους χωρίς φαγητό, μπορεί και είναι χρήσιμο ο οργανισμός να μπορεί να στραφεί και στην καύση λίπους. Πώς βελτιώνεται αυτό? Συστηματική άσκηση, ιδιαίτερα αερόβια προπόνηση χαμηλής έντασης, όπως αυτή που λέμε ζώνη 2 ή κάρντιο, καλύτερη ποιότητα ύπνου, σωστή χρονική κατανομή υδατανθράκων μέσα στην ημέρα και γύρω από την άσκηση. Σε ορισμένους ανθρώπους η διαλυματική νηστεία μπορεί να βοηθήσει αν εφαρμοστεί σωστά, δηλαδή πριν την προπόνηση να εφαρμοστεί αυτή η νηστεία, όχι όμως ακραία και ούτε να είναι ακραία και η άσκηση που ακολουθεί. Και ιδιαίτερα σε χρόνο εννοώ. Το σημαντικό είναι ότι ο στόχος δεν είναι η τιμωρία του σώματος ή να δαιμονοποιούμε τις τροφές. Στόχος είναι ένας πιο ευέλικτος μεταβολισμός, και αυτό αναφερόμαστε κυρίως σε αθλητές, λιγότερο απότεμες πτώσεις ενέργειας, καλύτερος έλεγχος της πείνας, μεγαλύτερη αντοχή, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον για έναν αθλητή, και πιο αποτελεσματική διαχείριση σωματικού λίπους, κάτι επίσης ενδιαφέρον. Οπότε φαίνεται ότι ίσως η πραγματική υγεία δεν είναι να καίμε μόνο ζάχαρη ή μόνο λίπος. Είναι να μπορεί το σώμα να προσαρμόζεται.